Γεια σας και πάλι. Αυτό θα είναι ένα σύντομο βίντεο παρουσίασης των λειτουργιών του Module έδαφος της τοπογραφικής σουίτας Topo Tools. Στο Ribbon βλέπουμε τις βασικές λειτουργίες του προγράμματος, όπου χωρίζονται σε διάφορες κατηγορίες. Ξεκινώντας από την εισαγωγή, μπορούμε να εισάγουμε δεδομένα από αρχείο σημείων, είτε από DEM, από ψηφιακό μοντέλο εδάφους, είτε από SRTM, δηλαδή από δορυφορική αλτιμετρία, από point cloud, από LAS ή από LAS, από έτοιμα σημεία που μπορεί να έχουμε στο σχέδιο, από έτοιμα 3D faces που μπορεί να έχουμε στο σχέδιο ή μπορεί να εισάγουμε και έτοιμη επιφάνεια την οποία έχουμε αποθηκεύσει πρώτερα. Μετά υπάρχει η διαχείριση των επιφανειών, όπου μπορούμε να δούμε τις επιφάνειες και να επεξεργαστούμε την μορφή τους. Το μενού της επεξεργασίας, όπου μπορούμε να κάνουμε διάφορες μαθηματικές ενέργειες επάνω στις επιφάνειες. Η δημιουργία ισοϊψών, η σύγκριση των επιφανειών, οι όγκοι μεταξύ επιφάνειας και επίπεδου ή μεταξύ επιφανειών σε ένα boundary, η εξαγωγή επιφάνειας, το μενού της εμφάνισης των επιφανειών και από εκεί και πέρα έχουμε τη μυκοτομή φυσικού εδάφους, την ερυθρά, δηλαδή προτινόμενες μυκοτομές πάνω σε επιφάνεια και τις διατομές, οι οποίες είναι εγκάρσιες διατομές πάνω σε έναν άξονα όπως ορίζεται από το χρήστη και το μενού των πληροφοριών. Ας ξεκινήσουμε την πιο απλή διαδικασία, να εισάγουμε ένα αρχείο σημείων, το οποίο όπως θα δείτε, σε αντίθεση με το απλό Topo Tools, προεπιλέγει την τρισδιάστατη μορφή των σημείων, γιατί πλέον μιλάμε για επιφάνειες οι οποίες δημιουργούνται για υπολογισμό όγκων και άλλες μαθηματικές πράξεις. Έχει φέρει ήδη την επιφάνεια, βλέπετε ότι την ονόμασε επιφάνεια 1, με εμφάνιση 3D mesh πλήρες και χρώμα πράσινο και 395 τρίγωνα. Τι βλέπουμε στο σχέδιο? Εάν κάνουμε ένα 3D orbit όπως είμαστε, θα δείτε ότι η επιφάνεια έχει έρθει σε πλήρη 3D μορφή όπως φαίνεται στο σχέδιο. Εάν επαναφέρω λοιπόν τη μορφή της, μπορώ από τη διαχείριση επιφανειών να αλλάξω το πώς φαίνεται, δηλαδή αντί για 3D mesh μπορώ να βάλω μόνο περίμετρο για να μην με εμποδίζει στο να δω καθαρά αυτά που θέλω να κάνω. Μπορώ να αποκρύψω για παράδειγμα τα labels των σημείων και επιστρέφοντας στο έδαφος μπορώ να κάνω πολύ εύκολα ισοϊψείς. Με τις προεπιλεγμένες ρυθμίσεις του προγράμματος θα δείτε ότι ανάλογα με τον τύπο της επιφάνειας το πρόγραμμα αναγνωρίζει τις βέλτιστες ρυθμίσεις για εξομάλυνση και απλοποίηση των ισοϊψών. Οπότε βάζοντας μια ισοδιάσταση για παράδειγμα μισού μέτρου και πατώντας το κουμπί OK θα δείτε πάρα πολύ γρήγορα και πάρα πολύ εύκολα γίνονται ισοϊψείς, οι οποίες σε σχέση με το πόσο rough είναι η επιφάνεια, δηλαδή με το πόσες ακμές και το πόσο διάσπαρτα ήταν τα data, θα δείτε ότι οι ισοϊψείς είναι πάρα πολύ εξομαλυσμένες. Αυτό συμβαίνει γιατί ο υπολογισμός των ισοϊψών μόνο κατά το στάδιο υπολογισμού των ισοϊψών εφαρμόζει αλγορίθμους εξομάλυνσης και πουδενή δεν πειράζει την επιφάνεια, δηλαδή δεν έχουμε decimation ή απλοποίηση της επιφάνειας. Οι επιφάνειες κρατάνε όλα τα πρωτογενή τους δεδομένα έτσι ώστε να έχουμε τη μέγιστη ακρίβεια στους μαθηματικούς υπολογισμούς των όγκων και τις συγκρίσεις. Τώρα θα μου πείτε, OK, αυτό το κάνουν όλοι. Πάμε να δούμε κάτι που δεν κάνουν όλοι. Ας εισάγουμε μια επιφάνεια από DEM, από ψηφιακό μοντέλο εδάφους. Εν προκειμένου θα επιλέξω ένα DEM το οποίο είναι υψομετρία από ένα λατομείο. Εδώ θα δείτε ότι οι διαστάσεις είναι 3700x3900 pixels με διακριτική ανάλυση μισό μέτρο. Το πρόγραμμα μου προτείνει να έχουμε ένα βήμα δειγματοληψίας 7, που σημαίνει ότι ανά 7 pixels να δειγματοληπτούμε και να παίρνουμε μία τιμή. Δεν θα ακούσω όμως το πρόγραμμα, θα εισάγω το DEM με τη μέγιστη ακρίβεια με βήμα δειγματοληψίας 1. Αυτό σημαίνει ότι η ανάγνωση αυτή τη στιγμή του DEM θα δείτε ότι δημιουργεί 4.025.712 τρίγωνα. Χρονομετρήστε λίγο πόση ώρα χρειάζεται το πρόγραμμα για να διαβάσει, να υπολογίσει, να τριγωνοποιήσει και να σχεδιάσει την επιφάνεια στο CAD. Έχω την εντύπωση ότι τελείωσε, όντως τελείωσε. Θα δείτε ότι έχει έρθει η επιφάνεια με 4.025.712 τρίγωνα και σε μορφή hillshade εικόνας. Το hillshade είναι μια μορφή η οποία χρησιμοποιείται για να έρχεται πολύ πιο γρήγορα το DEM σαν εικόνα, ωστόσο μπορώ να πάρω ένα 3D mesh. Δεν θα βάλω πλήρες, θα βάλω αραιωμένο γιατί είναι τεράστιος ο αριθμός των τριγώνων.
Αλλά θέλω να σας δείξω το εξής. Επιλέγοντας λοιπόν τη νέα μορφή των τριγώνων, να το σχεδίασε πάρα πολύ γρήγορα, κάνοντας ένα αντίστοιχο 3D orbit. Να το λατομείο, βλέπετε αμέσως τις εξκαφές και τη μορφή του φυσικού εδάφους πως είναι σήμερα. Τι μπορούμε να κάνουμε? Θα μου πείτε, ωραία, έφερες πολύ γρήγορα μια επιφάνεια, πόσο γρήγορα μπορείς να υπολογίσεις πάνω σε αυτή την επιφάνεια πλέον? Μην ξεχνάτε ότι έχουμε 4 εκατομμύρια πλάς τρίγωνα. Ας προσπαθήσουμε να υπολογίσουμε τον όγκο μεταξύ της επιφάνειας και ενός επίπεδου, για παράδειγμα, στα 120 μέτρα. Αν πατήσω το κουμπί υπολογισμός όγκων, γίνεται κίνηση μέσα της λειτουργίας της μηχανής υπολογισμού και βλέπετε ότι άμεσα ακαριά σε όλη αυτή την επιφάνεια και με τα 4 εκατομμύρια τρίγωνα υπολόγισε τις εξκαφές, την επίχωση και το net fill plin cut. Εάν πατήσω εξαγωγή αναφοράς, θα δείτε ότι μπορεί να αποθηκεύσει στον φάκελο τον οποίο έχω ορίσει και εδώ ανοίγω την αναφορά της ογκομέτρησης που μόλις δημιούργησα, έχει ημερομηνία, έχει την ώρα, έχει τις επιφάνειες, την επιφάνεια και το επίπεδο συγκεκριμένα, έχει ακριβώς τα αποτελέσματα της εξκαφής, επίχωσης κλπ, τα εμβαδόν της προβολής και ακριβώς από κάτω θα δείτε ότι έχει τη γραφική διαφορά με κάναβο σε 687, με χρωματική απεικόνιση του πού έχει fill και πού έχει cut ανάμεσα στη σύγκριση που κάναμε και από κάτω έχει την υπογραφή και σφραγίδα μηχανικού έτοιμη για να μπει. Οπότε βλέπετε ότι το πρόγραμμα έχει ένα πολύ ισχυρό υπολογιστικό κομμάτι το οποίο μπορεί να εξάγει αναφορές πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα για να χρησιμοποιούνται σε κάθε είδους reports. Πατώντας το κουμπί OK, πάρα πολύ γρήγορα επίσης έχει χρωματίσει τις αντίστοιχες περιοχές με επίχωση και εξκαφή. Μπορώ άμεσα να διαγράψω την τελευταία εικόνα και να επανέλθω στην επιφάνεια την οποία έχω εισάγει. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχω την εικόνα του λατομείου όπως αποτυπώθηκε από τον drone με πλήρη ανάλυση, με 4 εκατομμύρια τρίγωνα όπως σας είπα. Ας δούμε άλλη μια λειτουργία σε συνάρτηση με αυτή που μόλις είδαμε που είναι το DEM SRTM. Μπορώ να φέρω δηλαδή με 2 κλικς επιλέγοντας μια περιοχή δορυφορικά δεδομένα αλτιμετρίας από την δορυφορική αποστολή της NASA με το ακρονίμιο Shuttle Radar Topography Mission, SRTM. Έχουμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε είτε από τα δεδομένα της NASA είτε από τα δεδομένα του Κοπέρνικου, από τον Ευρωπαϊκό Δορυφόρο, με βήμα grid 30 ή 60 μέτρων ή 100. Το 30 μέτρα είναι το πιο πυκνό που μπορεί να δώσουν, είναι 1 δευτερόλεπτο της μοίρας για τα ελληνικά πλάτη. Ας το επιλέξουμε στην προκειμένη περίπτωση και ας φέρουμε πολύ πολύ γρήγορα τα δορυφορικά δεδομένα της υψομετρίας. Θα δείτε ότι ήδη έχει φέρει τη δεύτερη επιφάνεια και για λόγους απλοποίησης ας πιάσουμε το SRTM-DEM και μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα από κιανό για παράδειγμα σε κίτρινο. Πατώντας εφαρμογή θα δείτε ότι έχει δημιουργηθεί μια επιφάνεια. Για να έχουμε μια καλύτερη οπτικοποίηση θα σας δείξω τώρα πλέον σε 3D ποια είναι η διαφορά των δύο επιφανειών. Βλέπετε ότι σε άλλα σημεία το SRTM είναι υψηλότερο και αυτό είναι πολύ λογικό γιατί όταν λήφθησαν εικόνες του SRTM τη δεκαετία του 2000, το πιο πιθανό είναι το λατομείο να μην είχε κινήσει τη λειτουργία του και οι ζώνες αυτές που βλέπετε της εξκαφής να ήταν φυσικό έδαφος το οποίο υπήρχε την τότε εποχή. Οπότε βλέπετε ότι οι δύο επιφάνειες διαφέρουν κατά τη και πάμε να δούμε τώρα αυτό που δεν είδαμε πριν, τη λειτουργία της σύγκρισης των επιφανειών. Πριν πατήσω το κουμπί σύγκριση, θα φροντίσω να κάνω και τις δύο επιφάνειες να φαίνονται μόνο σαν περίμετρος για να καθαρίσει το σχέδιο. Δεν θέλω να έχω τα τρίγωνα σε αυτή τη φάση. Οπότε, περίμετρος της πρώτης επιφάνειας και περίμετρος του DEM SRTM. Ας πάμε να κάνουμε σύγκριση επιφανειών μεταξύ του SRTM και της επιφάνειας. Μπορούμε να δώσουμε ένα βήμα ισοϊψών, ας βάλουμε 1 μέτρο εντάχει ή 2 μέτρα μπορώ να βάλω για να μην είναι πάρα πολύ πυκνές και να υπολογίσω τη διαφορά των όγκων μεταξύ της μίας επιφάνειας και της άλλης. Βλέπετε πόσο γρήγορα υπολόγισε με τόσο μεγάλο όγκο δεδομένων τις εξκαφές και τις επιχώσεις. Πατώντας λοιπόν το κουμπί OK, θα δείτε ότι θα δημιουργήσει εκ νέου μια νέα επιφάνεια, να την μπροστά στο σχέδιό μας, η οποία είναι η επιφάνεια διαφοράς. Στη διαχείριση επιφανειών λοιπόν έχει προσθεθεί άλλη μια επιφάνεια,
η επιφάνεια διαφοράς, δηλαδή το δέλτα της πρώτης από τη δεύτερη επιφάνεια. Σβήνοντας λοιπόν την ορατότητα των δύο αρχικών επιφανειών, παραμένει στο σχέδιο μόνο η δεύτερη επιφάνεια. Και αν σβήσω λοιπόν την εικόνα με το height band και αφήσω μόνο τα διανυσματικά δεδομένα, θα δείτε ότι ένα 3D orbit πλέον θα αποκαλύψει μια πάρα πολύ ωραία εικόνα. Είναι η 3D απεικόνιση με τρισδιάστατες ισοϊψείς της διαφοράς μεταξύ των δύο επιφανειών. Και εδώ τι βλέπετε, βλέπετε πρακτικά ότι μας λέει το SRTM ότι αυτό το κομμάτι δεν ήταν σκαμμένο. Όταν ελήφθησαν οι εικόνες της δορυφορικής αλτιμετρίας και επεξεργάστηκαν τα δεδομένα, το κομμάτι αυτό ήταν φυσικό έδαφος. Αργότερα έγινε η ανθρώπινη παρέμβαση και η δεύτερη επιφάνεια που δημιουργήσαμε, ουσιαστικά η επιφάνεια με τον drone που πήραμε, δείχνει ακριβώς αυτές τις εξκαφές τις οποίες και βλέπετε μπροστά στην οθόνη σας. Άρα μέχρι στιγμής έχετε δει τη λειτουργία της εισαγωγής σημείων, της εισαγωγής DEM, της εισαγωγής SRTM και την εξαγωγή είτε των όγκων μεταξύ επιφάνειας και επίπεδου, είτε τη σύγκριση μεταξύ επιφανειών με την οπτικοποίηση που γίνεται πάνω σε 3D ισοϊψείς και με τη δημιουργία της επιφάνειας διαφοράς. Εάν κάνουμε μια διαφορετική προσέγγιση, θέλω να σας δείξω ότι το DEM-SRTM έχει μια ιδιαιτερότητα και μια πολύ καλή δυνατότητα να μπορέσουμε να εισάγουμε δορυφορικά δεδομένα για να κάνουμε προμελέτες κάποιων έργων. Για παράδειγμα, θα μπορούσα να εισάγω σε μια ορεινή περιοχή το SRTM, ας πούμε εδώ, θα το φέρω με μια πυκνότητα 60 μέτρων, θα δείτε ότι κατεβάζει πλέον τα δορυφορικά δεδομένα και θα μου δημιουργήσει μια νέα επιφάνεια, νάτι, και μπορώ πάρα πολύ απλά να κάνω μια polyline η οποία υποτίθεται ότι είναι άξονας μιας οδού. Εδώ τώρα θα σας κάνω μια polyline στην τύχη, δεν χρειάζεται να είμαστε πάρα πολύ ακριβείς με αυτό το κομμάτι, ούτως ή άλλως είναι μια διαδικασία στην οποία θέλουμε να δείξουμε τη λειτουργικότητα. Και θέλουμε να πάρουμε τη μικοτομή αυτής της polyline πάνω στην επιφάνεια που μόλις δημιουργήσαμε, το SRTM-DEM. Εδώ καταλαβαίνετε ότι μπορεί να μην έχω SRTM, μπορεί να έχω δεδομένα από drone, μπορεί να έχω επίγεια αποτύπωση, μπορεί να έχω ό,τι θέλω. Επέλεξα για χάριν συντομίας του βίντεο να σας δείξω τη λειτουργικότητα της μικοτομής πάνω σε δορυφορική αλτιμετρία. Πατώντας το κλικ OK θα δείτε ότι δημιούργησε αυτόματα τη μικοτομή με επαγγελματικό τρόπο, όπως ακριβώς τέμνει η επιφάνεια και όπως ακριβώς δίνονται τα υψόμετρα πάνω κατά μήκος της polyline την οποία έχω επιλέξει. Εάν δεν είμαστε ικανοποιημένοι με την κλίμακα, τη σβήνω και θα δείτε ότι υπάρχουν επιλογές οι οποίες κατά τη δημιουργία της μικοτομής, κλίμακα εκτύπωση 1/200 προφανώς δεν είναι σωστή, μπορούμε να βάλουμε 1/2000 ή 1/5000 ακόμα καλύτερα για να έχουμε τα labels σε σωστή κλίμακα. Και έτσι και ήρθαν, θα δείτε ότι η μικοτομή δημιουργήθηκε, μου δίνει ότι έχει ένα μήκος 7 χιλιόμετρων με κατακόρυφη περίψωση 5 φορές την οποία εγώ την επέλεξα. Το datum είναι η κατώτατη τιμή που έχει τα 30 μέτρα επάνω στους κατακόρυφους άξονες και οι χιλιομετρικές θέσεις οι οποίες σημειώνονται κατά μήκος. Αντίστοιχα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το εργαλείο της ερυθράς, όπου μπορούμε να δώσουμε προτινόμενο άξονα της οδού επάνω από το φυσικό έδαφος. Εδώ τώρα κλικάρω μερικά σημεία ενδεικτικά. Πατώντας λοιπόν το Enter θα δείτε τις σημαίες τις οποίες έχω εισάγει και ανά πόσα μέτρα να σχεδιαστούν οι διατομές. Ας βάλουμε 200 και θα δείτε ότι αυτόματα ο πίνακας συμπληρώθηκε με επαγγελματικό τρόπο χρησιμοποιώντας τις σημαίες, τις χιλιομετρικές θέσεις και όλες τις αποστάσεις και τα υψόμετρα από τον άξονα και από το φυσικό έδαφος. Ας δούμε και το εργαλείο των διατομών. Για χάρη ευκολίας θα κάνω μια νέα polyline για να μην μπλέξουμε με την υπάρχουσα στο σχέδιο. Αυτή είναι εδώ, θα τη βάλω στο layer 0 και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε διατομές επάνω στην γραμμή. Μου ζητάει αυτόματα από άξονα είτε από έτοιμες γραμμές διατομής στο σχέδιο, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Τώρα εμείς θα επιλέξουμε αυτόματα από άξονα, αλλά υπάρχουν περιπτώσεις όπου μπορεί να έχουμε έτοιμα σχέδια από έτοιμες μελέτες με διατομές σχεδιασμένες
πάνω στα οποία εμείς θέλουμε να ενημερώσουμε πλέον τις διατομές. Άρα, φτιάχνοντας τη νέα επιφάνεια μέσα από το Topo Tools και έχοντας το εργαλείο των διατομών, μπορούμε να επιλέξουμε είτε με pick είτε από κάποιο layer έτοιμες διατομές που είναι ήδη σχεδιασμένες στο σχέδιο και εμείς να κάνουμε τις νέες διατομές επάνω ακριβώς στις γραμμές διατομών που ήδη υπάρχουν, έτσι ενημερώνοντας πρακτικά τη μελέτη. Στην προκειμένη περίπτωση θα επιλέξω διάστημα διατομών 200 μέτρα, αυτόματα από άξονα, θα επιλέξω αυτήν την τυχαία γραμμή που κάναμε και θα κάνω κλικ εδώ που θα μου υπολογίσει τις διατομές, όπως βλέπετε, του φυσικού εδάφους για όλες τις διατομές που δημιούργησα αυτόματα από τον άξονα. Έμεινε ένα ακόμα εργαλείο να σας δείξω και πολλά άλλα ακόμα βέβαια, αλλά είπαμε το βίντεο θα είναι μια σύντομη παρουσίαση. Είναι η εισαγωγή νέφους σημείων από LAS ή LAS. Εδώ θα εισάγουμε ένα LAS το οποίο, όπως βλέπετε, αυτόματα οπτικοποιείται. Έχει περίπου 3,5 εκατομμύρια σημεία, 3.409.000 από ό,τι βλέπω. Και εδώ θα δείτε ότι αυτόματα το πρόγραμμα προτείνει να κάνουμε ένα decimation στο 1/10, όπου μπορούμε να επιλέξουμε και τις κλάσεις, αν είναι classified το νέφος σημείων, είτε όλες, είτε μόνο ground, είτε custom κλάσεις. Μπορώ να έχω προβολή 2D και 3D του νέφους και αν θέλουμε να κάνουμε νέα επιφάνεια ή αν θα κάνουμε append σε μια υπάρχουσα επιφάνεια. Θα το αφήσω ως έχει, να κάνουμε εισαγωγή λίγο να δείτε τη διαδικασία. Οπότε θα εισάγουμε 350.000 σημεία, τα οποία θα παράξουν περίπου εισάριθμο αριθμό τριγώνων, τα οποία έχετε στο νου του δεν είναι DEM, δεν είναι κανονικοποιημένα σε αποστάσεις, αλλά μιλάμε για σημεία τα οποία είναι τυχαία. Οπότε η διαδικασία είναι ένας πλήρης τριγωνισμός Deloni. Εδώ βλέπετε ότι έχουμε 307.000 τρίγωνα, ήδη η επιφάνεια δημιουργήθηκε, βλέπετε πόσο γρήγορα δουλεύει το πρόγραμμα και κάνοντας ένα αντίστοιχο 3D orbit βλέπετε το λατομείο που έχει την οπτικοποίησή του σε 3D. Εδώ τώρα τα τρίγωνα που βλέπετε είναι πάλι αρκετά λιγότερα από αυτά τα οποία έχει αποθηκεύσει και μπορεί να επεξεργαστεί το πρόγραμμα, διότι η διαχείριση επιφανειών έχει 3D mesh αραιωμένο, έτσι. Δεν βλέπουμε την πλήρη πληροφορία για να μην βαρύνουμε αρκετά το CAD χωρίς λόγο. Μέσα όμως η μηχανή τρέχει με την πλήρη διακριτική ικανότητα και πλήρη ανάλυση. Ας κάνουμε ένα τεστ ταχύτητας, να δούμε πόσο γρήγορα μπορεί να υπολογίσει όγκους από το επίπεδο, για παράδειγμα, των 10 μέτρων και τις επιφάνειες που μόλις δημιουργήσαμε για να κάνουμε έναν υπολογισμό όγκων. Βλέπετε ότι ακαριέα απαντά το πρόγραμμα, βγάζει εξκαφή και επίχωση. Η κλασική εξαγωγή αναφοράς ας το κάνουμε και θα το ονομάσουμε ως LAS για να το δούμε λιγάκι, το οποίο είναι αυτό εδώ. Ας το δούμε αυτή τη φορά. Επιφάνεια, επίπεδο, με τι βήμα grid, με τι διαστάσεις, πόσες κυψέλες, εξκαφή, επίχωση και τη διαφορά τους. Και φυσικά από κάτω έχουμε το πάρα πολύ ωραίο γραφικό διάγραμμα της διαφοράς μεταξύ της επιφάνειας και του επίπεδου, που έχουμε επίχωση, που έχουμε εξκαφή. Πατώντας OK, όπως σας έδειξα και την άλλη φορά, αυτόματα δημιουργείται πάνω στο διάγραμμα μια οπτικοποιημένη banding zone, που έχουμε cut, που έχουμε fill, και φυσικά αναγράφεται επίσης επάνω στο σχέδιο ξεκάθαρα τα νούμερα της εξκαφής και τα νούμερα της επίχωσης. Το πρόγραμμα έχει και άλλες λειτουργίες, όπως εισαγωγή-εξαγωγή επιφανειών σε TT-Surf, τα οποία βοηθούν στο να αποθηκεύουμε τις εργασίες σε αυτόνομα αρχεία. Επίσης έχει κάποιες λεπτομέρειες που το βοηθούν να τρέχει τόσο γρήγορα και τόσο efficiently. Είναι ότι τρέχει σε binary κώδικα και έχει binary αρχεία τα οποία δημιουργεί με τις εισαγωγές επιφανειών, έτσι ώστε να μπορεί πάρα πολύ γρήγορα να τις διαχειρίζεται και να τις επεξεργάζεται. Δηλαδή δεν δουλεύουμε με τη λογική των ASCII αρχείων ούτε των συριακών. Έχει γίνει μια πολύ μεγάλη δουλειά πίσω από το interface μέσα στον κώδικα για να μπορεί να φέρουμε εκατομμύρια τρίγωνα, εκατομμύρια σημεία, τεράστιες επιφάνειες και τεράστιες δουλειές, κάτι το οποίο είναι πρωτοφανές για ένα ελληνικό λογισμικό, πλησιάζει, μπορώ να πω, και ξεπερνάει ταχύτητες του Civil 3D. Αυτά από μένα για αρχή. Παραμένω στη διάθεσή σας και φυσικά θα ακολουθήσουν και επόμενα βίντεο για τη λειτουργικότητα του προγράμματος.